Αυτά είναι τα ακουστικά της Plantronics, τα Rig 500 Pro. Έχουν μια μεταλλική στέκα, όλο το υπόλοιπο είναι πλαστικό, δερματίνη εδώ γύρω γύρω, η οποία έχει αρχίσει και ξεφτίζει μέσα σε λίγες μέρες, ποιότητα άθλια δηλαδή. 3 θέσεις, 1, 2, 3 για να μπουν τα ακουστικά, τα οποία τα βγάζεις από εδώ και διαλέγεις σε ποια θέση θα τα βάλεις. Κακός μηχανισμός και θα χαλάσει και γρήγορα. Το μικρόφωνο είναι αυτό εδώ, με επίχρυσο βίσμα. Τα επίχρυσα βίσματα τους μάραναν, δεν κοιτάζουν την ποιότητα που είναι κακή. Άθλια δηλαδή, το οποίο μπαίνει εδώ, κουμπώνει εδώ. Είναι εδώ πάνω κάτω. Για τη σύνδεση με τον υπολογιστή, με τη συσκευή που θέλουμε, υπάρχει αυτό το καλώδιο, το οποίο είναι και αυτό επίχρυσο. Λες και έχει καμιά σημασία σε αυτή την ποιότητα στην οποία βρίσκονται. Μπαίνει εδώ. Και αν η συσκευή μας έχει μία θύρα και για τα δύο, για το μικρόφωνο και το ακουστικό, τότε το βάζουμε κατευθείαν. Αλλιώς χρησιμοποιούμε αυτό εδώ το καλώδιο, το οποίο δεν είναι επίχρυσο. Τα δύο είναι επίχρυσα, το ένα δεν είναι. Σαν δεν τρέπονται. Και συνδέουμε μικρόφωνο και ακουστικά. Παραδόξως η ποιότητα του ήχου είναι αρκετά καλή. Εφαρμόζουν καλά στα αυτιά, είναι μαλακά. Αλλά τι να το κάνεις όταν η κατασκευαστική τους ποιότητα είναι άθλια. Στη συσκευασία περιλαμβάνεται και αυτή εδώ η κάρτα, η οποία έχει έναν κωδικό κάτω από εδώ, το ξύνεις και παίρνεις έναν κωδικό και το περνάς στην Dolby Atmos και παίρνεις 2 χρόνια χρήση συνδρομή για το Dolby Atmos. Προτείνονται? Όχι. Ασφαλώς όχι. Εκτός αν σας τα δώσουν τζάμπα.